είμαστε έτοιμοι! Κανείς δεν είναι. Κλείνει απόψε για τη γιορτή κρασιού Νέας Αγχιάλου η Αυλαία. Άλλη μια χρονιά η καθιερωμένη γιορτή κρασιού που αποτελεί θεσμό πλέον για την περιοχή σημείωσε αξιοζήλευτη επιτυχία. Σε έναν πολύ άνετο και όμορφο χώρο, δίπλα στη θάλασσα, το κρασί αλλά και το κέφι έρεαν άφθονα. Η αυλαία της φετινής γιορτής κρασιού άνοιξε την Παρασκευή, ενώ το Σάββατο έγιναν τα επίσημα εγκαίνια παρόντος και του Υφυπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, κ. Κόκαλη. Ο Υφυπουργός δήλωσε ότι το Υπουργείο στέκεται αρρωγός στον ενοποιητικό συνεταιρισμό Νέας Αγχιάλου, τον οποίο χαρακτήρισε πρότυπο συνεταιρισμού. Κύριε Υπουργέ, καλώς ορίσατε στη γιορτή κρασιού Νέας Αγχιάλου. Η ερώτηση που θέλω να σας θέσω είναι αν είναι στη μέρημνα του Υπουργείου τα πρόσφατα ζητήματα που σας ετέθησαν από το συνεταιρισμό Νέας Αγχιάλου. Βεβαίως. Καταρχήν να δώσουμε συγχαρητήρια στον συνεταιρισμό Δήμητρα. Συνεταιρισμός πρότυπο πραγματικά για όλη την Ελλάδα, ο οποίος βοηθά όχι μόνο την τοπική αλλά και όλη την εθνική οικονομία. Πρόσφατα επισκέφθηκα το συγκεκριμένο συνεταιρισμό, μου ετέθησαν τα προβλήματα, τα μετέφερα στους αρμόδιους υπουργούς, στους συναδέλφους και έχουμε δεσμευτεί ότι όσο γίνεται πιο σύντομα το φόρο στο κρασί θα καταργηθεί. Είναι και άλλα προβλήματα, τολμώ να πω το χύμα τσίπουρο και το χύμα κρασί, τα οποία χτυπούν τον συνεταιρισμό, όχι μόνο το Δήμητρα και άλλους συνεταιρισμούς. Είναι συνεταιρισμός στον οποίο το Υπουργείο στηρίζεται και δείχνει και ο συνεταιρισμός την πηξίδα για άλλους παρόμοιους συνεταιρισμούς σε όλη την Ελλάδα. Η γιορτή γίνεται 57 χρόνια συνεχώς, έχει γίνει θεσμός, δίνει τη δυνατότητα και την ευκαιρία σε όλο τον κόσμο να επισκεφτούν τη Νέα Αγχιέλου, να δοκιμάσουν τα προϊόντα του συνεταιρισμού, τα κρασιά, το θεσσαλικό, το τσίπουρο και να περάσουν και καλά να διασκεδάσουν μαζί μας. Ο συνεταιρισμός τα τελευταία χρόνια έχει ένα πολύ σύγχρονο ενοποιείο, τα πιο σύγχρονα θα μπορούσα να πω. Έχει ολοκληρωμένη διαχείριση σε όλους τους αμπελόνες, έχει πολλά μπέλια βιολογικά, έχει κάνει αναμπέλωση τα μπέλια και έχει βάλει ποικιλίες μοσχάτας, άμαλεξ εταιρείας, πολύ καλές, ασύρτητο κτλ. Τα οποία δίνουν τη δυνατότητα και έχουμε αλλάξει τα κρασιά μας τελείως. Αλλάξαμε τα κρασιά την ποιότητα, αλλάξαμε τις ετικέτες. Έχουμε καινούργια προϊόντα, πάρα πολύ καλά και δίνεται αυτή η γιορτή του κρασιού, δίνει τη δυνατότητα και την ευκαιρία να τα δοκιμάσουν και να τα απολαύσουν. Από ό,τι μας είπε και ο Υπουργός πριν από λίγο, θα έχετε και τη μέρημνα του Υπουργείου, όπως όλα δείχνουν, σαν ενοποιητικό συνεταιρισμός Νέας Αγχιάλου, τον οποίο ο Υπουργός χαρακτήρισε πρότυπο συνεταιρισμού. Επειδή τον καλέσαμε και επισκέφθηκε πριν από λίγο καιρό, βάζοντας τα αιτήματα και στο Υπουργείο και στο συνεταιρισμό, ήρθε τα προβλήματα με το λαθρεμπόριο. Ξέρετε ότι τον τελευταίο καιρό βάζοντας το φόρο στο κρασί έδωσε τη δυνατότητα, άνοιξε παράθυρο στο λαθρεμπόριο, διότι ο φόρος συν το ΦΠΑ στον ιδιωτικό τομέα στο λαθρεμπόριο που φεύγει είναι στη μισή τιμή την τιμή που έχουν οι συνεταιρισμοί και τα νόμιμα ενοποιεία. Οπότε αναλογίζεται πόσο ζημιά γίνεται στην αγορά όταν πώς θα πουλήσουν με τέτοιον ανταγωνισμό, με τη μισή τιμή που πουλάει το λαθρεμπόριο. Δεσμεύτηκαν ότι πολύ σύντομα θα τον καταργήσουν. Να δούμε, και ο Υπουργός του υποσχέθηκε, είπαν για τέλος του χρόνου να βρουν ισοδύναμα. Τα ισοδύναμα τους τα υποδείξαμε ότι απαγορεύοντας το χύμα του τσίπουρο θα κερδίσει το κράτος 350 εκατομμύρια και θα προστατεύσει και τον καταναλωτή από τα χύματα επικίνδυνα τα οποία κυκλοφορούν. Αγκαλιάστηκε για άλλη μια χρονιά η εκδήλωση, η οποία συνδιοργανώθηκε με το Δήμο Βόλου, τον Αγροτικό Συνεταιρισμό, τον ευχαριστούμε, σας τα είπε και ο Πρόεδρος κιόλας, πιο πριν ο οποίος του ευχηθώ και για του χρόνου που θα κλείσουν τα 100 χρόνια. Για ακόμα μια φορά έχουμε μεγάλη επιτυχία, οι δύο σύλλογοι, η Ένωση Καταστηματαρχών, όλοι αυτοί να τους ευχαριστήσουμε για που μας κάλεσαν και δημιούργησαν ένα τόσο υπέροχο περιβάλλον, το οποίο ο κόσμος πραγματικά είναι τρομερή η προσέλευσή του. Ο Δήμος Αρρωγός σε κάθε προσπάθεια των συλλόγων βρίσκεται για άλλη μια φορά εδώ, να τους βοηθήσει με κάθε μέσο και κάθε τρόπο και να δημιουργήσουμε για την Αγχιέλου και ακόμα περισσότερο τουρισμό.
γιορτή κρασιού Νέας Αγχιάλου, θεσμός πλέον για την περιοχή, διοργανώθηκε για πρώτη φορά το 1960. Πάντα επικρατούσε κέφι, ενθουσιασμός και διασκέδαση ανάλογη με εκείνη που υπήρχε τις ημέρες του τρίγου στην Αγχίαλο της Ανατολικής Ρωμιλίας. Το μεράκι για την καλλιέργεια της αμπελουργίας παραμένει η σημαντικότερη κοινή πολιτιστική παράμετρος της Παλαιάς και της Νέας Αγχιάλου. Κάθε χρόνο η γιορτή διοργανώνεται στηριζόμενη σε ένα πλούσιο πρόγραμμα που είναι προσιτό σε όλους, σε ένα πραγματικά πολύ όμορφο και φιλόξενο χώρο. Φέτος τοπικά, παραδοσιακά, χορευτικά συγκροτήματα, βολιώτες καλλιτέχνες, καθώς και η Πάολα, ο Μάκης Δημάκης και ο Λευτέρης Πανταζής έδωσαν εκρηκτικό παρόν. Ενώ το κρασί για ακόμη μια χρονιά προσφέρθηκε δωρεάν.